Κείμενα Δέσποινα Ευγενίδου, Θανάσης Παπαζώτος, Δημήτρης Ναλμπάντης. Το χαμόγελο της Τζοκόντα ακουγόταν από το κασετόφωνο του αυτοκινήτου καθώς ανέβαιναν για το πισωδέρι. Το βουνό και το δάσος θύμιζαν κεντρική Ευρώπη με Ελαναδρυμό και άλλα εξωτικά μέρη. Μόλις πέρασαν την κορυφή, απλώθηκε μπροστά τους το μαγικό λεκανοπέδιο των Πρεσπών. Η μικρή λίμνη με τα νησάκια της και η μεγάλη. Ο χρόνος δεν φαίνεται να έχει αγγίξει την περιοχή. Ησυχία επικρατούσε μέσα στο αυτοκίνητο. Οι αρχαιολόγοι είχαν βυθιστεί στις σκέψεις τους, στις προσωπικές τους ανατάσεις, που δημιουργούσε η φύση και η μουσική. Έφτασαν σε μια κορυφή όπου απότομα σταματούσε το δάσος. Η Θέκλα έβγαλε μια χαρούμενη φωνή. «Η Πρέσπα!» Κάτω στα πόδια τους γυάλιζαν τα νερά μιας λίμνης. Εδώ και εκεί, στις πλαγιές του βουνού και στην όχθη της λίμνης, ανάμεσα σε ανάρια δέντρα άσπριζαν ένα-δύο χωριά. Δεξιά μια κορυφή βουνού έλαμπε κάτασπρη από τα χιόνια. «Το Περιστέρι», είπε ο Αλέξιος δείχνοντας το βουνό. «Δόξα τω Θεώ, βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο». Αυτά έλεγαν οι δύο νεαροί ερωτευμένοι ήρωες στην εποχή του Βασιλείου του Δεύτερου, εκεί στο γύρισμα της χιλιετίας, όταν ντυμένοι Βούλγαροι προσπαθούσαν να περάσουν στο Δυράχιο μέσω Αχρίδας. Τέτοια μας διηγόταν η Πινελόπη Δέλτα στα 1909, καθισμένη στο γραφείο της στην Κηφισιά, σε μια εποχή που η Μακεδονία δεν είχε ακόμα ελευθερωθεί από τους Τούρκους και το πρόβλημα με τους Βούλγαρους επανερχόταν. Το κλειστό αυτό λεκανοπέδιο αναπτύχθηκε και η ιστορία το θυμήθηκε κάθε φορά που οι ιστορικές εξελίξεις και συνθήκες χρειάστηκαν την προφύλαξη και τη φυσική του οχύρωση. Ο Σαμουήλ το χρησιμοποίησε ως έδρα του πρόσκαιρου κράτους του. Ο Βασίλειος Δεύτερος ξαναεντάζει την περιοχή στο Βυζαντινό κράτος το 1018. Μία ομάδα έφυπων ανδρών πέρασε από μπροστά τους. Ήταν η εμπροστοφυλακή του Βασιλείου Δευτέρου που γυρνούσε από την Αχρίδα μετά την τελευταία εκστρατεία του κατά των Βουλγάρων. Είχαν στρατοπεδεύσει για αρκετό καιρό στις Πρέσπες. Γκρέμισε τα Νάκτορο και το οχυρό του Σαμουήλ στον Άγιο Εχύριο και έκτισε άλλα δύο οχυρά. Οι άντρες του ξεκουράστηκαν για λίγο στο λεκανοπέδιο. Τώρα έφευγαν προς τη μεριά της Διάβολης να τακτοποιήσουν τους τελευταίους λογαριασμούς με ό,τι είχε απομείνει από το βουλγάρικο στρατό.
Το αυτοκίνητο σταμάτησε στον Άγιο Γερμανό. Το χωριό φαινόταν εγκαταλελειμμένο. Κάποια παλιά σπίτια μαρτυρούσαν την ακμή του τα παλαιότερα χρόνια. Οι δύο εκκλησίες του Αγίου Γερμανού δεσπόζουν στην πλατεία. Η μία, βασιλική του 19ου αιώνα, μεγάλων διαστάσεων, είναι κολλημένη στον μικρό εγγεγραμμένο με τρούλο ναό του 11ου αιώνα. Ο Άγιος Γερμανός, πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως τον 8ο αιώνα, απεικονίζεται στη νότια είσοδο σε μια τοιχογραφία του 11ου αιώνα. Η τοιχογραφία είναι ταλαιπωρημένη από τις δύσκολες καιρικές συνθήκες της περιοχής και τα μάτια του Αγίου είναι κουρασμένα από τους αμέτρητους χειμώνες που είδαν να περνούν. Οι αρχαιολόγοι κατέβηκαν μουδιασμένοι από το αυτοκίνητο. Μήπως δεν έπρεπε να γράψουν αυτόν τον οδηγό για τα μνημεία των Πρεσπών? Μήπως έπρεπε να αφήσουν τα πράγματα όπως ήταν? Μήπως θα καταστρεφόταν η μαγεία του χώρου? Μήπως οι ξένοι θα έδιωχναν τα ξωτικά πουλιά των λιμνών, θα μάζευαν όλα τα νούφαρα? Μήπως ο Βασίλειος Δεύτερος και ο στρατός του δεν θα ξαναπερνούσε ποτέ από μπροστά τους? Ο χρόνος όμως περνούσε. Τα πράγματα δεν μπορούσαν να μείνουν έτσι. Οι αρχαιολόγοι πλησίασαν το μνημείο, το κατέγραψαν, το φωτογράφησαν, το μέτρησαν και ξαναμπήκαν στο αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο σταμάτησε στο μικρό λαιμό ξηράς που χώριζε τις δύο λίμνες. Το μικρό πετρόκτιστο καφενείο με τις πολύχρωμες ομπρέλες δεν είχε καταφέρει να καταστρέψει την ασπριδερή παραλία της Μεγάλης Πρέσπας που απλωνόταν μπροστά του. Τα νερά της ακτής, διάφανα, άφηναν να φαίνεται η βλάστηση και τα βράχια της λίμνης. Από την άλλη μεριά, η μικρή Πρέσπα άπλωνε τα καλάμια της και τα νούφαρα. Ανάμεσά τους κρυβόταν τα πουλιά. Σε αυτό το μικρό λαιμό ξηράς δόθηκε μια από τις τελευταίες μάχες του εμφυλίου. Στη μικρή αποβάθρα τους περίμενε η βάρκα για να τους μεταφέρει στο νησάκι του Αγίου Αχιλλείου. Η απόσταση ήταν μικρή, η λίμνη ήσυχη και η μηχανή διέσχιζε το νερό. Το νησάκι πλησίασε γρήγορα και οι καλαμιές άφησαν να φανούν τα 5 σπίτια του οικισμού και μια μικρή τσιμεντένια αποβάθρα πλημμυρισμένη από νερό. Αν ως τότε βρίσκονταν σε μια παλιότερη ιστορική εποχή, τώρα βρέθηκαν σε μια προϊστορική. Τα σπίτια ήταν από ξύλα και καλάμια, είχαν τις μικρές τους αποβάθρες το καθένα και σε κάθε αποβάθρα μια μικρή βάρκα. Δεν θα διέφεραν πολύ από έναν προϊστορικό παραλίμνιο οικισμό.
κατέβηκαν από την Πλάβα και προχώρησαν προς την εκκλησία του Αγίου Αχιλλείου. Ένα μικρό μονοπατάκι σε περνούσε ανάμεσα σε μικρούς ανθισμένους θάμνους μπροστά από το μικρό εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου και σε οδηγούσε μπροστά στον Άγιο Αχίλλειο. Μεγαλοπρεπές ερείπιο μιας μεσοβυζαντινής βασιλικής, κατάλληλα δαμασμένο από το χρόνο για να συνδυάζεται με το τοπίο. Οι αρχαιολόγοι άρχισαν καταγραφή, φωτογράφηση, μετρήσεις. Η βασιλική του 10ου αιώνα, που τόσους αιώνες βρισκόταν σε πλήρη εγκατάλειψη, δεν σωζόταν και άσχημα. Ο Νάρθικας, τα 3 κλίτη διαγράφονταν καθαρά. Στο βάθος η κόγχη σωζόταν σε αρκετό ύψος και αν πρόσεχες, μπορούσες να διακρίνεις τις μικρές ζωγραφιστές αψίδες με τα ονόματα των επισκοπών της Αρχιεπισκοπής Αχρίδος. Όσες τοιχογραφίες του 11ου και του 12ου αιώνα σώζονταν, τις είχαν αποτυχήσει οι συντηρητές της αρχαιολογικής υπηρεσίας για να διατηρηθούν τουλάχιστον στο Μουσείο της Φλόρινας. Ο λεγόμενος τάφος του Αγίου Αχιλλείου βρίσκεται στο Διακονικό, καλυμμένος με μία ασβεστολιθική πλάκα που απεικονίζει ανάγλυφα, ένα πουλί ανάλογο με αυτά που πετάνε γύρω μας, ένα κυπαρίσι και μία καμήλα που σύμφωνα με το ονειροκριτικό του Αχμέτ, αν τη δεις στον ύπνο σου σημαίνει τη σχέση σου με τον άλλο κόσμο. Οι αρχαιολόγοι χασομέρισαν αρκετή ώρα στη Βασιλική και μετά προχώρησαν προς το μοναστήρι της Πορφύρας. Ήταν σούρουπο και στο δρόμο συνάντησαν όλες τις αγελάδες του νησιού που γυρνούσαν κουρασμένες από τη βοσκή της μέρας στο στάβλο τους στον μικρό οικισμό. Φτάσαν στο μικρό καθολικό της Πορφύρας και κάθισαν στα ερείπια του μοναστηριού δίπλα στο μικρό αναστηλωμένο εκκλησάκι αγναντεύοντας τη λίμνη. Τα νερά ήταν ήσυχα. Ανάμεσα στις καλαμιές μια βάρκα γλιστρούσε μαλακά με κουπιά, άραξε μαλακά και οι αρχαιολόγοι είδαν 2 περίεργους άνδρες να κατεβαίνουν από τη βάρκα και να κατευθύνονται προς το μοναστήρι. Φαίνονταν σαν ιερωμένοι και προχωρούσαν χωρίς να βλέπουν ούτε τους αρχαιολόγους ούτε το μοναστήρι. Τους άκουγαν να λένε, καθώς προχωρούσαν μπροστά τους: «Μα τι του ήρθε του Αρχιεπισκόπου Αχρίδος Θεοφύλακτου να συγκαλέσει τη σύνοδο σε αυτό το έρημο μέρος? Άσχημα θα ήταν να μαζευόμασταν όλοι στην Αχρίδα, στο άνετο μοναστήρι του Οσίου Ναού». Βέβαια, λένε, ο άρχοντας των Πρεσπών, ο Μακρεμβολίτης, θα κάνει ό,τι μπορεί για να μας εξασφαλίσει τα απαραίτητα εφόδια. Οι 2 επίσκοποι συνέχισαν το δρόμο τους προς την εκκλησία του Αγίου Αχιλλείου, σχολιάζοντας την τελευταία εκλογή επισκόπου. Ήταν προς το τέλος του 11ου αιώνα,
όταν ο Θεοφύλακτος είχε συγκαλέσει αυτή τη σύνοδο. Εν τω μεταξύ, το νησί είχε δεχθεί μια επίθεση των Αλαμανών και είχε λαιλατηθεί. Η εκκλησία του Αγίου Αχιλλείου επισκευάζεται και κτίζονται άλλες 2 εκκλησίες στο νησί, ο Άγιος Νικόλαος και οι Άγιοι Απόστολοι. Το μικρό μοναστήρι της Πορφύρας κτίζεται αργότερα, το 1542. Το πλήθος των τοιχογραφιών που σώζονται ζωγραφίστηκαν το 1741, όταν επίσκοπος ήταν ο δραστήριος Παρθένιος. Οι αρχαιολόγοι είχαν τελειώσει τη δουλειά τους. Πήραν το δρόμο της επιστροφής. Ήταν νωρίς το πρωί όταν έφτασαν στο χωριό Ψαράδες, στην ακτή της Μεγάλης Πρέσπας. Η λίμνη ήταν ήσυχη, τα νερά καθαρά. Βυζαντινά δρομολόγια, έγραφε η ταμπέλα στο σημείο που πήραν τη βάρκα, για να τους πάει στις τοιχογραφίες, τους βράχους και στα ασκηταριά της απέναντι ακτής. Και δεν είχε άδικο. Μπροστά τους πετούσαν μόνο τα πουλιά της λίμνης και διαγραφόταν απόκρημνη βράχη της ακτής. Σε κάποιον από αυτούς τους βράχους, που είχε μία μικρή κλίση, σκαρφάλωσε ο ζωγράφος μοναχός του 14ου αιώνα για να φτιάξει την τοιχογραφία και να γράψει «Ανακαινίστη ο τόπος ούτος, δια εκδρομής του δούλου του Θεού και τη συμβίου αυτού». Η δεύτερη τοιχογραφία, μία Παναγία Ελεούσα του 1373, αποτυπώθηκε σε έναν διπλανό βράχο για τη σωτηρία της ψυχής των δούλων Μιχαήλ, Κωνσταντίνου και Μανουήλ Τραγάση. Η βάρκα προχωρούσε κοντά στο βράχο της ακτής. Σε λίγο φάνηκε το ασκηταριό της ανάληψης. Η ανάβαση φαινόταν πραγματικά δύσκολη. Για χρόνια δεν θα έπρεπε να ανέβει και άνθρωπος εκεί, εκτός από τους αρχαιολόγους και κάποιους νεαρούς ιερωμένους. Η βάρκα συνέχισε το δρόμο της. Καταλάβαινες πολύ καλά γιατί όλοι αυτοί οι μοναχοί διάλεξαν αυτόν τον χώρο για να στήσουν τα ασκηταριά τους. Ο χώρος είναι ιερός και μεταφυσικός. Το φυσικό του κλείσιμο δημιουργούσε ακόμα ένα προτέρημα στα ταραγμένα χρόνια της τουρκοκρατίας. Εδώ λοιπόν μαζεύτηκαν οι μοναχοί και έχοντας μπροστά τους συνέχεια τα παλαιότερα πρότυπα της βυζαντινής ζωγραφικής, αναπαρήγαν με τον τρόπο που μπορούσαν την ίδια αυτή ζωγραφική. Μπροστά τους είχε αποκαλυφθεί η μικρή ακτή του ασκηταριού της μεταμόρφωσης. Άσπρες κροκάλες ήταν στρωμένες στην παραλία. Μια σκάλα οδηγεί σε ένα βαθούλμα του βράχου που είναι χτισμένη η εκκλησία. Τα κελιά των μοναχών διακρίνονται ακόμα στους βράχους της παραλίας. Εκμεταλλεύτηκαν τις μικρές σπηλιές, πρόσθεσαν μερικές πέτρες και δημιούργησαν εκεί
στον ασκητικό τόπο παραμονής τους. Οι τοιχογραφίες της Εκκλησίας καταστράφηκαν πριν από πολλά χρόνια. Οι αρχαιολόγοι ξανάρχισαν καταγραφή, φωτογράφηση, μέτρηση. Ξαναμπήκαν στη βάρκα για να μεταφερθούν στο ασκηταριό της Ελεούσας, στη διπλανή παραλία. Πέτρου και Παύλου το έλεγε ο βαρκάρης. Η ακτή σχημάτιζε μια μικρή παραλία στρωμένη με κροκάλες και ψηλά στους βράχους σχηματιζόταν μια μεγάλη κοιλότητα. Εκεί ήταν συγκεντρωμένοι οι μοναχοί και ανάμεσα στα κελιά τους το μικρό εκκλησάκι της Ελεούσας. «Ω Χριστέ μου, φύλατε τους κτήτορας». Είναι γραμμένο έξω από την εκκλησία και αισθάνεσαι όλη τη θέρμη της προσευχής των κτητόρων, που η μόνη ελπίδα σωτηρίας τους ήταν η πίστη τους. Ο ναός είναι κατάγραφος με τοιχογραφίες. Μέσα στην εκκλησία, σε άλλη επιγραφή, σώζονται και τα ονόματα των μοναχών κτητόρων του κυρίου Σάβα και Ιακώβου και Βαρλάμ. Οι τοιχογραφίες, όπως τα περίμενε κανείς, είναι από τις πιο εξπρεσιονιστικές της βυζαντινής ζωγραφικής. Οι αρχαιολόγοι έμειναν αρκετή ώρα θαυμάζοντας τις τοιχογραφίες και προσπαθώντας να λύσουν το μυστήριό τους. Είναι έργο του Ιωαννικίου, όπως λέει μία επιγραφή, και κάποιου μαθητή του, και έτσι εξηγείται η διαφοροποίησή τους. Ή ο Ιωαννίκιος έκανε τη μία σειρά και σε μία άλλη εποχή έγινε η δεύτερη σειρά. Αυτό το χώρισμα που φαίνεται στο στρώσιμο του υποστρώματος είναι το μεροκάμα του ζωγράφου ή συμπλήρωμα άλλης εποχής. Οι τοιχογραφίες δεν αποκάλυπταν εύκολα το μυστικό τους. Και τότε ήταν που εμφανίστηκε στην τσιμεντένια σκάλα που πρόσφατα έφτιαξε η κοινότητα ένας κύριος καλοντημένος που ανέβαινε με μεγάλη ευκολία τις σκάλες χάρη σε ένα μικρό μηχανισμό που είχε στα παπούτσια του. Κρατούσε στο χέρι του ένα μεγάλο αντικείμενο που έμοιαζε με λάμπα υπεριοδών ακτίνων και μία μηχανή λήψεως. Πλησίασε με άνεση το εκκλησάκι, το βιντεοσκόπησε, κούνησε το κεφάλι του με θαυμασμό. Μπήκε μέσα στην εκκλησία, φώτισε τις τοιχογραφίες με τη λάμπα, είδε τις επιζωγραφίσεις και τις επικαλύψεις και κούνησε το κεφάλι του με ικανοποίηση. Ήταν όπως το είχαν υποπτευθεί και εκείνοι, οι φτωχοί αρχαιολόγοι της προηγούμενης γενιάς, που δεν είχαν τα μέσα που διέθετε αυτός. Ο νεαρός αρχαιολόγος ήταν φανατικός της νέας τεχνολογίας και μάλιστα είχε συμβάλει ώστε να προσαρμοστούν μερικά νέα μηχανήματα σε ειδικές αρχαιολογικές χρήσεις. Ωστόσο χαιρόταν κάθε φορά που τα μηχανήματα επιβεβαίωναν τις εμπειρικές και διαισθητικές απόψεις των παλαιών αρχαιολόγων. Ήταν σαν όλοι οι τεχνοκράτες να είχαν δουλέψει για να επιβεβαιώσουν την εμπειρία και την διαίσθηση που έχασε η σύγχρονη του γενιά. Οι αρχαιολόγοι μπήκαν στη βάρκα για να επιστρέψουν στο χωριό. Είχαν συνηθίσει πια σε αυτόν τον τόπο. Τα οράματα του παρελθόντος και του μέλλοντος αποτελούν μέρος της παρούσας πραγματικότητας.
Βυζαντινολογήσαμε ο Θανάσης Παπαζώτος, η Δέσποινα Ευγενίδου, ο Δημήτρης Ναλπάντης. Συμμετείχε η Τίνα Γκαγκανά. Ηχογράφηση Σούλα Πρασά, παραγωγή Κέτιο Ακιμίδου.